take you out of this place. Someone you can lend a hand in return for grace. It's a beautiful. Κι όταν θα σμίξουν οι καρδιές μας
μέρους του Δημοτικού Συμβουλίου της πόλης μας, του Μοσχάτου και του Ταύρου, έχουμε τη χαρά και την τιμή να είναι κοντά μας ο Πρόεδρος, ο Πρωθυπουργός, ο Γιώργος Παπανδρέου. Κύριε Πρόεδρε, εκ μέρους του Δημοτικού Συμβουλίου της πόλης μας, είμαστε ένας μικρός καλλικρατικός δήμος. Το 2010, το 2011 ξεκινήσαμε και έχει γίνει μια μεγάλη δουλειά στην περιοχή. Σας καλωσορίζουμε στην πόλη μας. Σας ευχόμαστε μεγάλη και καλή επιτυχία. Η πόλη μας είναι κοντά σας. Παρακαλώ. Φίλες και φίλοι της τοπικής αυτοδιοίκησης, ένα μεγάλο ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου για τη σημερινή σας παρουσία και τη δέσμευσή σας στον αγώνα που αποτελεί και την καρδιά που δίνει ζωή στο κίνημά μας. Ο δικός σας ενθουσιασμός, η δικιά σας αφοσίωση, η δικιά σας απόφαση για νέο ξεκίνημα. Το κίνημα γεννήθηκε για να στείλει ένα ξεκάθαρο μήνυμα για μια Ελλάδα των αξιών, της δικαιοσύνης και της δημιουργίας. Με κανόνες που ισχύουν για όλους και τηρούνται από όλους, με πρώτο το ίδιο το κράτος. Μακριά από τις προσωπικές στρατηγικές, αλλά και με ξεκάθαρο στόχο να ενδυναμώσουμε τους θεσμούς όπως αυτό της αυτοδιοίκησης. Μια κοινωνία και οικονομία που προστατεύει τα δικαιώματα πολλών, όλων και όχι τα προνόμια των λίγων. Για να μην χρειάζεται ο πολίτης, ο συνταξιούχος, ο επιχειρηματίας, ο άνεργος να εξαρτάται από τον πάτρονά του, από κάποιον πάτρονα, για να έχει στον ήλιο μοίρα. Θέλουμε ένα κράτος που θα υπηρετεί τον πολίτη χωρίς διακρίσεις, σύμφωνα με τις ανάγκες του, και όχι σύμφωνα με τα μέσα ή το μέσο που έχει. Γιατί αυτή είναι η πραγματική εξάρτηση που έχει κρατήσει την χώρα μας δέσμια και την κοινωνία και την οικονομία μας. Που αντί να αναδεικνύει τις πραγματικές δυνατότητες του κάθε Έλληνα και Ελληνίδας, τον αναγκάζει και την αναγκάζει να σκύβει το κεφάλι για να υπηρετεί τα μικρότερα ή μεγαλύτερα συμφέροντα κατεστημένων. Που αντί να αναδεικνύει και τις δυνατότητες της τοπικής κοινωνίας και περιφέρειας, απομιζά πόρους έναντι ρουσφετολογικών μικροεξυπηρετήσεων. Αυτή είναι η εξάρτηση που βραχυκλώνει μια οικονομία που θα έπρεπε να είναι εξωστρεφής. Αυτή είναι η εξάρτηση που οδήγησε τελικά και την εξάρτησή μας από δανειστές. Αυτή είναι η πελατειακή εξάρτηση ενός κατεστημένου, οικονομικού, πολιτικού κατεστημένου, που ουσιαστικά σπατάλησε πόρους που ήταν του ελληνικού λαού και που είναι του ελληνικού λαού. Και σας υπόσχομαι ότι όσο και αν προσπαθούν να μας φημώσουν και να μας κάμψουν, εμείς αυτή την εξάρτηση, αυτή την απελευθέρωση του πολίτη μας, θα την κάνουμε πράξη. Και εμείς το αποδείξαμε ότι είμαστε έτοιμοι να συγκρουστούμε. Το ξέρετε πολύ καλά και εσείς οι μπροστάριδες της αυτοδιοίκησης, καθώς μαζί δείξαμε ότι ήμασταν έτοιμοι να σηκώσουμε το βάρος, ένα βάρος που δεν μας ανήκει, αλλά το κάναμε για την πατρίδα. Αυτή η συνέπειά μας, αυτή η αποφασιστικότητά μας, είναι αυτή που πρέπει και θα υπάρξει για τις επόμενες μεγάλες αλλαγές και μεταρρυθμίσεις στη χώρα. Αυτές που ξεκινήσαμε μαζί με τη μεταρρύθμιση του Καλλικράτη. Αυτές που ζήτησε ο ελληνικός λαός και που πρέπει να γίνουν παντού, αλλά που δεν προχώρησαν τα τελευταία 2,5 χρόνια. Γιατί το 2010 κάναμε ένα τεράστιο βήμα τον Καλλικράτη για μια πραγματικά προοδευτική μεταρρύθμιση, δείχνοντας έμπρακτη εμπιστοσύνη στην κοινωνία, στον πολίτη, στην τοπική αυτοδιοίκηση. Θεσπίσαμε τις αιρετές περιφέρειες,
αυτό της δεύτερης, του δεύτερου βαθμού τοπικής αυτοδιοίκησης και δώσαμε πραγματικές αρμοδιότητες. Και με τη δική σας βοήθεια ελαφρύναμε τον κρατικό προϋπολογισμό κατά 1,8 δισεκατομμύρια ευρώ την ώρα που η πυρκαγιά που άναψαν οι εμπριστές απειλούσε να κάψει τη χώρα. Δυστυχώς όμως οι επόμενες κυβερνήσεις δεν στήριξαν τον Καλλικράτη, δεν τον πίστεψαν και προχώρησαν σε μια συστηματική υποβάθμιση. Είναι αυτά τα μεταρρυθμιστικά αναχώματα που η κυβέρνηση έχει χρησιμοποιήσει για τόσο σημαντικές μεταρρυθμίσεις και δείχνουν ότι δεν υπάρχει ούτε λεπτό για χάσιμο. Εμείς στεκόμαστε δίπλα στους Έλληνες και τις Ελληνίδες προβάλλοντας 5 λόγους γιατί το κίνημά μας αξίζει την ψήφο των Ελλήνων. Πρώτα, γιατί η χώρα χρειάζεται πολιτικούς και πολιτικές δυνάμεις που βάζουν πρώτα την Ελλάδα και τους πολίτες της, που έχουν αποδείξει ότι δεν υπολογίζουν κανένα προσωπικό ή πολιτικό κόστος μπροστά στο πατριωτικό καθήκον. Όπως το κάναμε όταν αναλάβαμε τις ευθύνες μας το 2009, που δεν μας αναλογούσαν. Δεν κρυφτήκαμε πίσω από την συνειδητή άρνηση των άλλων να βάλουν πλάτη. Για μας ήταν πατριωτικό καθήκον. Δεύτερος λόγος είναι γιατί η χώρα χρειάζεται ουσιαστική κοινοβουλευτική εκπροσώπηση των δυνάμεων της προόδου, της δημοκρατίας και του σοσιαλισμού. Αυτοί που έχουν αποδείξει ότι μπορούν να σηκώσουν το βάρος της ευθύνης και της σύγκρουσης, ότι σπάνε αυγά στην πράξη και όχι στα λόγια. Τρίτον, γιατί η χώρα χρειάζεται πολιτικές δυνάμεις με καθαρή πολιτική ταυτότητα. Καθαρές κουβέντες. Όχι θολά νωρά για να μας αγαπάνε όλοι. Το κίνημά μας ξέρουμε ποιοι είμαστε. Είμαστε δημοκράτες, είμαστε σοσιαλιστές και αυτό είναι και εγγύηση. Είναι εγγύηση για όποια συνεργασία υπάρξει οπουδήποτε ή και στο κυβερνητικό επίπεδο. Εμείς δεν θα γίνουμε πατερίτσα και παρακολούθημα κανενός για μερικές καρέκλες και οφίτσια. Σίγουρα όχι ουρά της δεξιάς πολιτικής και κυβέρνησης. Δεν πρόκειται να ταυτιστούμε με τη συντήρηση. Θα επιβάλλουμε προγραμματικό πλαίσιο προοδευτικών αλλαγών μεταρρυθμίσεων για τον πολίτη, στη δημόσια διοίκηση, στην οικονομία, βάσει των αρχών, των αξιών μας και των αγωνιστικών μας παραδόσεων. Να καταπολεμήσουμε τις πατάλες, την αδιαφάνεια, τη γραφειοκρατία, τις σκοτεινές διασυνδέσεις, απελευθερώνοντας τις υγιείς παραγωγικές δυνατότητες, αλλά και προστατεύοντας τον πολίτη από την ανασφάλεια. Τέταρτος λόγος είναι ότι η χώρα, για να πάει μπροστά, πρέπει να χτίσει πάνω σε γερά θεμέλια. Και γερά θεμέλια είναι οι αλήθειες των γεγονότων. Όχι η συνωμοσιολογία, όχι η μύθη, όχι η λάσπη την οποία ακούσαμε τα τελευταία χρόνια, όταν εμείς σηκώναμε το βάρος και όλοι μας πετροβολούσανε. Είναι η δικιά μας φωνή, η φωνή της γνώσης για τα πραγματικά γεγονότα. Γεγονότα που πρέπει όλοι να έχουμε στο μυαλό μας, ώστε να μην ξαναδούμε ποτέ ξανά τη χώρα στο χείλο του γκρεμού. Και τέλος, πέμπτον, γιατί το κίνημά μας, μέσα από το κίνημά μας δίνουμε φωνή σε εσάς, σε μια ξεχωριστή δυνατότητα, μια ξεχωριστή φιλοσοφία δικιά μας, αυτό της συμμετοχικής και άμεσης δημοκρατίας, της αυτοοργάνωσης, της προσφοράς, της διαβούλευσης. Και ευχαριστώ ότι και εδώ, στο Μοσχάτο, προχωρήσατε στην αυτοοργάνωση, στους πρώτους πυρήνες αυτού του κινήματος. Διότι βαθιά εμείς πιστεύουμε στο δικαίωμα του λαού να εκφραστεί. Γιατί άραγε αντέδρασαν τόσα κέντρα όταν προτείναμε το δημοψήφισμα για το πρόγραμμα της προσαρμογής? Γιατί θέλησαν να μας ανατρέψουν όταν ζητήσαμε το απλό, να ακουστεί ο ελληνικός λαός, να αποφασίσει ο ελληνικός λαός για την πορεία της χώρας? Αλλά θέλαν να μας ανατρέψουν, διότι ξέραν ότι από τη στιγμή που δημοκρατικά θα έπαιρνε απόφαση ο ελληνικός λαός, θα είχαμε ως κυβέρνηση μια ανανεωμένη εντολή να σπάσουμε αυγά, να χτυπήσουμε τα συμφέροντα
να αλλάξουμε το κράτος προς να γίνει ένα κράτος δικαίου για όλους. Μας έριξαν επειδή ζητήσαμε την κρίση του λαού. Σήμερα ερχόμαστε γιατί πιστεύουμε και πάλι στην κρίση του λαού. Σε αυτή την προεκλογική περίοδο, φίλες και φίλοι, είναι ανάγκη να τα πούμε όλα. Και εσείς από το αυτοδιοικητικό μετερίζι γνωρίζετε από πρώτο χέρι πολλά προβλήματα της χώρας. Το οικονομικό αδιέξοδο, την κακοδιαχείριση μέχρι το 2009, τον οικονομικό μαρασμό μεγάλων σημαντικών δήμων της χώρας. Γνωρίζετε, γιατί ξέρετε πόσο δύσκολο είναι για τους δήμους να ανταπεξέλθουν στις αρμοδιότητές τους. Γι' αυτό εμείς λέμε αλήθειες και θα ήθελα και αυτές τις αλήθειες να τις διαδώσετε όσο μπορείτε. Πρώτο γεγονός, αν δεν είχε προηγηθεί η πορεία της χώρας προς το χάος την περίοδο 2004-2009, ο τόπος δεν θα χρειαζόταν μνημόνια. Αυτό το ξεχνά βεβαίως η δεξιά συντήρηση, δυστυχώς και η συντηρητική αριστερά που συγκαλύπτει εκείνη την περίοδο. Φαίνεται δεν τους βολεύει η αλήθεια, αλλά θα τα ακούσουν. Δεύτερο γεγονός, εμείς κάναμε το πατριωτικό μας καθήκον βάζοντας πάνω απ' όλα την Ελλάδα. Πήραμε αναγκαστικά αποφάσεις αντιδημοφιλείς, αλλά σωστές για τη χώρα. Αποφάσεις που τελικά δικαιώθηκαν και από τις εξελίξεις όπως η Ιρλανδία, η Πορτογαλία, στην Κύπρο. Ακόμα και από αυτούς που τα πολεμούσαν τελικά λυσαλέα και τελικά τα υιοθέτησαν μόλις ανέλαβαν την εξουσία και μάλιστα επέβαλαν ένα μνημόνιο πολύ πιο σκληρό από το πρώτο το οποίο εμείς είχαμε ψηφίσει, διότι ξέχασαν τις μεταρρυθμίσεις και μείωσαν τα ελλείμματα μόνο με περικοπές μισθών συντάξεων, αλλά και με την αύξηση της φορολογίας. Τρίτο γεγονός, πολλές αποφάσεις που πόνεσαν τον κόσμο δεν θα χρειαζόντουσαν να τις πάρουμε. Αν οι εμπριστές της χώρας δεν την είχαν αφήσει ήδη χρεοκοπημένη και ένα δημόσιο διαλυμένο τελείως ανήμπορο να κατανείμει βάρη με δίκιο τρόπο. Κρατήστε ένα στοιχείο. Πέρα από τους στόχους που χρώσταγε η χώρα μας για παλιότερα δάνεια, το 2009 το δημόσιο ξόδευε 24 με 25 δισεκατομμύρια παραπάνω από ό,τι είχε. 24 με 25 δισεκατομμύρια παραπάνω από ό,τι είχε σε έσοδα. Αυτό είναι το πρωτογενές, όπως λέμε, έλλειμμα. Ξέρετε πόσο είναι αυτό? Ήταν 10 φορές ο ΕΝΦΙΑ. 10 φορές ο ΕΝΦΙΑ ξόδευε η κυβέρνηση Καραμαλή παραπάνω από ό,τι είχαμε στα ταμεία. Ήταν, ξέρετε, περισσότερο από όλη τη μισθοδοσία του δημοσίου σε ένα χρόνο. Δηλαδή, εάν δεν είχαμε να δανειστούμε, εάν δεν είχαμε το μηχανισμό στήριξης που πάλεψα για να γίνει, δεν θα είχαμε χρήματα για να πληρώσουμε κανέναν δημόσιο υπάλληλο στη χώρα μας, ούτε καθηγητή, ούτε γιατρό, ούτε στρατιώτη. Και βεβαίως και για τους συνταξιούχους. Έτσι μας είχαν καταντήσει. Δεν βολεύει η αλήθεια τους εμπριστές της χώρας, αλλά γι' αυτό πρέπει να την ακούσουν. Τέταρτο γεγονός, αν οι πατριωτικές επιλογές μας και κυρίως το κύμα των προοδευτικών αλλαγών είχαν διακομματική στήριξη, όπως είχαμε ζητήσει, σήμερα η χώρα θα είχε διαβεί τον κάβο, θα είχε ξεπεράσει την ανασφάλεια, θα είχε ανασάνει. Το απέδειξε πάλι και η Ιρλανδία και η Πορτογαλία, ακόμα και η Κύπρος. Εκεί υπήρξε συνένεση, έστω στα βασικά, και τα κατάφεραν. Πολύ πιο γρήγορα από εμάς. Αντιθέτως στην Ελλάδα, όταν εμείς κάναμε το πατριωτικό μας καθήκον μέσα στο γήπεδο παλεύοντας με τα άγρια θηρία, με τις αγορές και με τους εταίρους, αυτοί που την χρεοκόπησαν την Ελλάδα καθόντουσαν στην εξέδρα και μας έριχναν πέτρες χλεβάζοντας. Πέμπτο γεγονός, η συντηρητική δεξιά ηγεσία και όσοι ταυτίστηκαν μαζί της, αποδόμησαν αντί να προωθήσουν
το μεταρρυθμιστικό έργο που παρέλαβαν. Αυτό κόστισε και χρόνο και χρήμα για τον ελληνικό λαό. Απέτυχαν να οδηγήσουν την Ελλάδα στην προγραμματισμένη εδώ και 3 χρόνια έξοδο. Και όταν κατάλαβαν ότι απέτυχαν, τι έκαναν, σκηνοθέτησαν τη φυγή τους όπως οι εμπριστές της χώρας του 2009. Πέταξαν την καυτή πατάτα στον επόμενο. Βύθισαν και πάλι τον τόπο στην ανασφάλεια, παίζοντας μικροκομματικά παιχνίδια στην πλάτη της χώρας. Εμείς ποτέ δεν παίξαμε τη χώρα στα ζάρια όπως έκαναν και έχουν βαρύτατες ευθύνες της κλειστής ομάδας που κυβέρνησε τα τελευταία χρόνια την Ελλάδα. Φίλες και φίλοι, είμαστε απέναντι στη συντηρητική δεξιά και όσους ταυτίστηκαν μαζί της, αντί να συνεργαστούν επί ίσης ώρες. Είμαστε και απέναντι στην αριστερή συντήρηση, διότι δεν ήταν μόνο η δεξιά που πετούσε πέτρες, αλλά ήταν και ευθύνες και της αξιωματικής αντιπολίτευσης που δεν ήθελε, δεν θέλησε να συνεργαστεί για να φτιάξουμε αυτή τη χώρα, να αλλάξουμε την Ελλάδα. Δεν θέλουμε ούτε ένα πελατειακό κράτος, ούτε ένα κράτος υπέρογο και συγκεντρωτικό. Εμείς θέλουμε να συνεχιστεί το έργο δημοκρατικών, συμμετοχικών, αποκεντρωτικών, προοδευτικών αλλαγών αυτών που ξεκίνησαν το 9 με 11. Και ο Καλλικράτης είναι το ευρύτερο πλέγμα μεταρρυθμίσεων στην αυτοδιοίκηση, μεταρρυθμίσεις που πρέπει να συνεχίσουν και δεν μπορούν να περιμένουν κι άλλο. Γιατί η χώρα δεν πρόκειται να φύγει από την ανασφάλεια αν δεν αλλάξει συθέμελα, οριστικά. Να γίνει μια σύγχρονη, λειτουργική δημοκρατία. Και αυτό είναι δικιά μας ευθύνη, κανενός άλλο. Όσο και αν μας επηρεάζει το ευρωπαϊκό και διεθνές περιβάλλον και έχουν και αυτοί τις μεγάλες τους ευθύνες, τίποτα δεν μπορεί να υποκαταστήσει τη δική μας ευθύνη να αλλάξουμε την Ελλάδα. Λοιπόν, μην ψάχνουμε ούτε για προστάτες που θα αλλάξουν την Ελλάδα, ούτε για φταίχτες που δεν αλλάζει η Ελλάδα. Εμείς θα αλλάξουμε την Ελλάδα. Κανείς δεν θα το κάνει για μας. Από το 1922 ο Ελευθέριος Βενιζέλος τόνιζε ότι δεν υπάρχει Θεός της Ελλάδας και έλεγε μάλιστα χαρακτηριστικά «Μόνοι μας θα αλλάξουμε τα πράγματα ή μόνοι μας θα καταστραφούμε». Γι' αυτό και το δικό μας κίνημα μιλά για ένα ελληνικό σχέδιο για το μέλλον. Σχέδιο αληθινά πατριωτικό που κανείς δεν χρειάζεται να μας επιβάλλει. Για να πάψουν οι πολίτες να νιώθουν ότι κάποιοι άλλοι αποφασίζουν για αυτούς. Για να γίνει η εμπιστοσύνη στο κράτος ο κανόνας και όχι η εξαίρεση. Έτσι θα αλλάξουμε οραματικά την Ελλάδα, θα την απελευθερώσουμε από μια πελατειακή διαχείριση, θα την κάνουμε την σύγχρονη ευρωπαϊκή χώρα της δημοκρατίας, των αξιών, της δικαιοσύνης και της δημιουργίας. Αλλά και μια δημοκρατία στην οποία θα μπορεί να αισθάνεται ο Έλληνας ότι το δημόσιο είναι τελικά δικό του, οι νόμοι δικοί του, όχι κάτι ξένο. Όχι κάτι που τον εκμεταλλεύεται, όχι κάτι που δεν εμπιστεύεται ή που του επιβάλλεται. Η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ τάζουν ότι δεν θα υπάρξει άλλη λιτότητα. Τάζουν έξοδο στις αγορές, τάζουν σκληρή διαπραγμάτευση, τάζουν εύκολο δρόμο προς την ευημερία. Αλλά ούτε ο ένας ούτε ο άλλος δεν κοιτά τα βαθύτερα αίτια του προβλήματος. Μιλάνε για το μνημόνιο. Ξεχνάνε το τι έφερε το μνημόνιο, γιατί χρειάστηκε το μνημόνιο, ποια ήταν τα αίτια του μνημονίου. Γι' αυτό το δικό μας κίνημα έχει μια πρόταση και ρεαλιστική, αλλά και οραματική. Δικό μας σχέδιο εξόδου. Εμείς λέμε βεβαίως θα μείνουμε στο ευρώ, αλλά πρέπει να υπάρξει η επανάσταση του αυτονόητου στην Ελλάδα. Βαθιές τομές που λυτρώνουν και απελευθερώνουν το δυναμικό μας, που σημαίνουν ποιοτικές αλλαγές και διαρκείς μεταρρυθμίσεις. Ύστερα από χρόνια περικοπών και λιτότητας, η χώρα βρίσκεται στον αντίποδα των ποσοτικών δημοσιονομικών μέτρων, δηλαδή των οριζόντιων περικοπών και της σημερινής λιτότητας. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Τα χρόνια αυτά της κυβέρνησης του κύριου Σαμαρά, το έλλειμμα μειωνότανε μόνο με οριζόντιες περικοπές.
Εμείς μιλάμε για ποιοτικές αλλαγές. Φέρνω ένα μικρό παράδειγμα. Όταν ήμασταν κυβέρνηση, προχωρήσαμε την ηλεκτρονική συνταγογράφηση. Με δυσκολίες και αντιστάσεις. Δεν το ήθελαν οι γιατροί, δεν το ήθελαν οι φαρμακοβιομηχανίες, οι μεγάλες, που έχουν και μεγάλη δύναμη. Γιατί μέσα από αυτό κέρδιζαν χρήματα πολλά. Από πού? Από συνταγές υπερβολικές, που όχι μόνο έβλαπταν την υγεία πολλών ανθρώπων, αλλά και φόρτωναν τα κέρδη τα δικά τους στα δικά σας ταμεία, στα ταμεία των συνταξιούχων και των εργαζομένων. Κερδοσκοπούσαν με τα δικά σας χρήματα. Απαιτήσαμε λοιπόν, και μάλιστα προσωπικά κάποια στιγμή είπα ότι όποιος γιατρός δεν χρησιμοποιήσει το λογισμικό, το κομπιούτερ, το ηλεκτρονικό της συνταγογράφησης, θα του κόψουμε τη σύμβαση. Και σε 2 εβδομάδες το 95% των γιατρών μάθανε να λειτουργούν το κομπιούτερ. Ξέρετε πόσο εξοικονόμησε? Κόψαμε το κόστος των φαρμάκων κατά 30%. Γλίτωσε δηλαδή σε 2 χρόνια από αυτή την υπόθεση, μόνο από αυτή την υπόθεση, έναν ολόκληρο ένφια η χώρα. Έναν ολόκληρο ένφια γλίτωσε από την απλή συνταγογράφηση την ηλεκτρονική, που δεν μας κόστησε τίποτα. Ξέρετε τι μας κόστησε? Πολιτική βούληση και μόνο χρειαζόταν. Τίποτε άλλο. Είναι αυτό που λέω, ότι ναι, λεφτά υπάρχουν αν υπάρχει πολιτική βούληση. Αλλιώς αυτά τα λεφτά θα πληρωνόντουσαν με περισσότερες περικοπές, περισσότερες μειώσεις συντάξεων και μισθών. Μακάρι να είχαμε χρόνο. Αυτά να τα είχαμε κάνει πολύ νωρίτερα. Δεν θα χρειαζόμασταν να κόψουμε συντάξεις. Εξοικονόμησε λοιπόν δισεκατομμύρια η χώρα ο συνταξιούχος, ο εργαζόμενος, από μια ποιοτική αλλαγή. Αυτές οι ποιοτικές αλλαγές σταμάτησαν μόλις ανέλαβε η κυβέρνηση του κυρίου Σαμαρά. Αυτή είναι η διαφορά. Εμείς συγκρουστήκαμε με τα κατεστημένα. Αυτό συμβιβάστηκε με όλες αυτές τις πρακτικές αντιλήψεις και τα συμφέροντα. Θυμάμαι στο πρώτο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, είναι η συνάντηση όλων των πρωθυπουργών και αρχηγών κρατών της Ευρώπης, το 2009, όταν πήγα εκεί και έκπληκτοι με κοιτάγανε για την απάτη τη στατιστική, διότι είχε επισήμως πει τότε ο Καραμαλής 6,5% και ανέβαινε το έλλειμμα τότε, δεν ήμασταν σίγουροι πόσο ήταν, είχε φτάσει 12, και μας έλεγαν κόψτε, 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 μισθούς, συντάξτε, κόψτε. Έτσι μου λέγανε. Εγώ τους είπα, κοιτάξτε, υπάρχουν βεβαίως αδικίες στο συνταξιοδοτικό σύστημα, υπάρχουν προνομιούχοι με άλλες συντάξεις, άλλοι με πολύ χαμηλές συντάξεις, αυτά πρέπει να τα διορθώσουμε, να το κάνουμε πιο βιώσιμο. Αλλά τους είπα, το βαθύτερο πρόβλημα δεν είναι οι συντάξεις. Δεν είναι οι μισθοί. Το βαθύτερο πρόβλημα είναι ένα κράτος πελατειακό, σπάταλο, αδιαφανές, που έχει εστίες διαφθοράς, το οποίο κατατρώει τον πλούτο του ελληνικού λαού. Έχω πάρει εντολή, τους είπα, από τον ελληνικό λαό να τα αλλάξω για να μην βουλιάξουμε. Και θα τα αλλάξουμε. Δώστε μου χρόνο να τα αλλάξω. Αυτή ήταν η πρότασή μου και αρχικώς τους έπεισα. Με την ειλικρίνεια, με την παρησία, τους έπεισα ότι εμείς, η κυβέρνησή μας, η κοινοβουλευτική μας ομάδα, το κίνημά μας ήταν έτοιμο να συγκρουστεί και να τα αλλάξει. Όταν όμως μετά από λίγους μήνες άρχισαν οι αγορές να μην εμπιστεύονται όχι μόνο εμάς, αλλά και την Ευρώπη για το πώς διαχειριζόταν την όλη υπόθεση, τότε οι εταίροι οχυρώθηκαν φοβισμένοι πίσω από μια συντηρητική νεοφιλελεύθερη πολιτική εξοντοτικής λιτότητας. Λάθος τους που δεν βάλανε προτεραιότητα τις μεταρρυθμίσεις και βάλανε προτεραιότητα να μειώσουμε τα ελλείμματα. Βεβαίως έπρεπε να υπάρξει δημοσιονομική διαχείριση υπεύθυνη, αλλά θα μπορούσε να γίνει με πιο ήπιο τρόπο, πιο αργό, και να ρίχναμε όλο το βάρος μας στις μεγάλες αλλαγές που χρειαζόταν η χώρα. Ένα φορολογικό σύστημα διάφανο, ένα σύστημα υγείας, παιδείας που θα απέδιδε πολύ καλύτερα, ένα εκλογικό και πολιτικό σύστημα που δεν θα ήταν εχμάλωτο του μαύρου χρήματος ή των μεγάλων συμφερόντων. Σήμερα όμως,
αγαπητοί φίλοι και φίλες, αυτή η πρόταση μπορεί να περάσει. Μπορούμε σοβαρά να τη διαπραγματευτούμε. Να πούμε στους εταίρους μας, εμείς πρέπει να πάρουμε τις απαραίτητες ανάσες. Θα αντιμετωπίσουμε εμείς τα κακώς κείμενα στην Ελλάδα. Θα ζητήσουμε από εσάς τη στήριξη, την Ευρωπαϊκή Ένωση, για να αναπνεύσει ο τόπος, να μπορέσουμε να πετύχουμε ακριβώς αυτές τις μεγάλες μεταρρυθμίσεις. Να κάνουμε λοιπόν μια μεγάλη συμφωνία με τους εταίρους μας. Τι θα λέει αυτό? Δικές μας βαθιές αλλαγές για το πώς λειτουργούμε, ένα σύγχρονο επιτέλους κράτος της Ελλάδας, με αντάλλαγμα από την άλλη μεριά την οριστική αποτείναξη της ανασφάλειας με τη βοήθεια των εταίρων μας. Και η αποτείναξη της ανασφάλειας αφορά σήμερα τουλάχιστον την αποτείναξη του μεγάλου βάρους του χρέους, την οριστική και λυτρωτική διευθέτηση του χρέους. Δεν είναι το δημόσιο χρέος το πρόβλημα, είναι το σύμπτωμα. Διότι το πρόβλημα στην Ελλάδα είναι να φτιάξουμε παραγωγικές δυνάμεις αντί για παρασιτικές δυνάμεις, να αξιοποιήσουμε τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα, να δώσουμε σιγουριά και ασφάλεια στον Έλληνα πολίτη επιτέλους, να μπορεί να δοκιμάσει τις δυνάμεις του, να πάρει πρωτοβουλίες και να φτιάξουμε ένα κράτος δικαίου που δεν θα αδικεί τον πολίτη. Όμως το χρέος είναι σήμερα βάρος. Τέτοιο βάρος που δεν μας αφήνει να προχωρήσουμε ακριβώς στις μεγάλες μεταρρυθμίσεις, να ανασάνει η οικονομία, να υπάρξει η επιχειρηματικότητα, να έχουμε δουλειές. Γι' αυτό χρειάζεται ένα ρεαλιστικό πακέτο αλλαγών και στο θέμα του χρέους. Αυτό που έχουμε καταθέσει ως κίνημα πριν από μια εβδομάδα περίπου, είναι ότι από τη μια μεριά να υπάρξει αυτή η διαπραγμάτευση σκληρή με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Να δεσμευτούμε και εμείς, απ' την άλλη για τις μεγάλες αλλαγές που χρειαζόμαστε, να πούμε όχι άλλη λιτότητα, όχι άλλες οριζόντιες περικοπές, αντιθέτως ελάφρυνση των φόρων, βοήθεια στους πιο αδύναμους και από την άλλη μεριά εμείς να κάνουμε το χρέος μας για την Ελλάδα, τις μεγάλες αλλαγές. Και αυτό να ανακοινώσουμε και να το πάμε μετά για δημοψήφισμα στον ελληνικό λαό. Να αποφασίσει ο ελληνικός λαός. Διότι με αυτόν τον τρόπο πετυχαίνουμε τρία πράγματα. Πρώτον, θα έχουμε μια διαπραγματευτική δυνατότητα ισχυρή, λέγοντας ότι ο ελληνικός λαός θα αποφασίσει τελικά για το όποιο τελικό αποτέλεσμα. Δεύτερον, θα υπάρχει εγγύηση για όλους μας ότι δεν θα υπάρξει ένας πρωθυπουργός ο οποίος θα κάνει το κεφαλιού του και θα χαθούν και να του δώσουμε μια λευκή επιταγή που δεν ξέρουμε αν οι θυσίες των 5 τελευταίων ετών πάνε στράφη και ξαναβρεθούμε σε χειρότερη θέση και θέλουμε και άλλα μνημόνια. Και τρίτον, θα είναι ένα συμβόλαιο τιμής η δικιά μας απόφαση και με τους άλλους λαούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η πρότασή μας βασίζεται σε τρεις αρχές. Την απελευθέρωση του κράτους από τον εναγκαλισμό των μεγάλων πολιτικο-οικονομικών συμφερόντων, την αλληλεγγύη και ανθρωπιά σε κάθε πολίτη, με ένα σωστό κράτος που στηρίζει τον πολίτη, τον άνεργο, τον συνταξιούχο, την οικογένεια, και τρίτον, την απελευθέρωση με βιώσιμη ανάπτυξη των υγιών επιχειρηματικών δυνάμεων που θα μπορέσουν να μας βοηθήσουν να αναπτύξουμε σύγχρονες τεχνολογίες και δουλειές για τα παιδιά μας, είτε είναι εδώ είτε θα ξαναγυρίσουν για να μπορούν να δουλέψουν σε αυτή την όμορφη χώρα. Γι' αυτό χρειάζεται να δεσμευθούμε απέναντι στη χώρα μας και απέναντι στη νέα γενιά. Είμαστε έτοιμοι με ένα δικό μας ελληνικό σχέδιο να δεσμευτούμε ότι σε ένα συγκεκριμένο διάστημα όλες οι επαφές που γίνονται μεταξύ πολίτη και κράτους και δημόσιο θα γίνονται με διαφάνεια και ηλεκτρονικά, ώστε να μην υπάρχουν πιθανότητες συναλλαγής, διαφθοράς, εκβιασμών ή ταλαιπωρίας. Ένα δικό μας ελληνικό σχέδιο που όλα τα αποθενέσχες, όχι μόνο των πολιτικών, αλλά των υπόχρεων δημοσίων λειτουργών, δικαστών, δημοσιογράφων, θα δημοσιοποιούνται σε ηλεκτρονική βάση, ανοιχτά σε δημόσιο έλεγχο. Να δεσμευθούμε για την ενίσχυση της διάβγειας, της πλήρους καταγραφής όλων των εξόδων και με συνταγματικό τρόπο, να ξέρει ο ελληνικός λαός πού πάνε τα λεφτά του. Να δεσμευθούμε για την απόλυτη αξιοκρατία στο δημόσιο,
ώστε να έχουμε τους καλύτερους για να μπορούν να υπηρετούν και να εξυπηρετούν τον Έλληνα πολίτη. Είμαστε έτοιμοι με ένα δικό μας ελληνικό σχέδιο να αναζωογονήσουμε την ελληνική δημοκρατία μέσα από τη συμμετοχή του πολίτη, μέσα από την ηλεκτρονική διαβούλευση, την λήψη αποφάσεων, ακόμα με χρήση δημοψηφισμάτων, για να είναι πραγματικά συμμέτοχος ο πολίτης. Είμαστε έτοιμοι να δεσμευτούμε ότι τα δικαστήρια θα λύνουν προβλήματα με γρήγορους ρυθμούς, κάτω από το μέσο όρο τον ευρωπαϊκό, και όχι μετά από χρόνια ταλαιπωρίας. Μπορούμε να φτιάξουμε ένα συμφωνημένο φορολογικό σύστημα που είναι δίκαιο, που μοιράζει ακριβοδίκαια τα βάρη και κατανέμει και τον πλούτο με σωστό τρόπο, σύγχρονο, με σύγχρονα πρότυπα που δεν θα αλλάζει κάθε λίγο και λιγάκι. Είμαστε έτοιμοι με ένα δικό μας ελληνικό σχέδιο απέναντι στην επόμενη γενιά να πούμε ότι καταργούμε και αλλάζουμε ένα εκλογικό σύστημα που ευνοεί τις αδιαφανείς σχέσεις μεταξύ πολιτικής και πάσης φύσεως κατεστημένων συμφερόντων, σπάζοντας και τις αχανείς εκλογικές περιφέρειες, χτυπώντας αλίπητα το μαύρο χρήμα. Να εγγυηθούμε ότι οι εκπρόσωποι του λαού θα είναι πράγματι και εκπρόσωποι και του λαού εκπρόσωποι. Μιλάμε για τέτοιες αλλαγές. Κανείς άλλος δεν μιλάει για αυτές. Όπως και μιλάμε και για την αυτοδιοίκηση. Και θέλω εδώ, φίλες και φίλοι της αυτοδιοίκησης, να σας θυμίσω ότι πάντα πίστευα στην αυτοδιοίκηση. Πάντα πίστευα στην αποκέντρωση. Και από τα πρώτα νομοσχέδια, παρά την κρίση, περάσαμε τη μεγάλη αλλαγή του Καλλικράτη. Και θα σας πω δύο λόγους. Πρώτα απ' όλα, γιατί σήμερα με την παγκοσμιοποίηση, το κράτος το εθνικό είναι πολύ πιο δυσκίνητο σε σχέση με τις ανάγκες της κοινωνίας. Όσο αποκεντρώνουμε τις αποφάσεις, τόσο και η τοπική αυτοδιοίκηση μαζί με τους πολίτες μπορούν να εξελιχθούν, να αντιμετωπίσουν τις κρίσεις, να βοηθήσουν στα προβλήματα τα τοπικά αλλά και τα κοινωνικά, να βρουν καινοτόμες λύσεις, να στηρίξουν τον πολίτη, τον νέο, αλλά και αυτός που είναι αδύναμος, τα αμαία, το συνταξιούχο, την οικογένεια. Αλλά δεύτερον, διότι στην Ελλάδα έχουμε ένα κράτος πελατειακό, όπου η αυτοδιοίκηση ουσιαστικά πήγαινε ζητιάνος στην Αθήνα ή στα κεντρικά, στις κεντρικές υπηρεσίες των Υπουργείων, μήπως και πάρει κάτι για την τοπική κοινωνία. Αυτό έγινε με συγκεκριμένο λόγο. Τι είναι το πελατειακό κράτος? Είναι η δύναμη που συγκεντρώνεται στα χέρια κεντρικά για να εξαγοράζει συνειδήσεις, για να εξαγοράζει ψήφους, για να λέει στο δήμαρχο, «Δήμαρχε, θα σε εξυπηρετήσω, αύριο εμένα θα στηρίξεις». Όχι με κριτήρια για το τι πραγματικά χρειάζεται ο τόπος, όχι με κριτήρια αν χρειάζεται πραγματικά πλατεία ή σχολείο ή δρόμο ή πάρκο ή νοσοκομείο, αλλά με κριτήριο απλώς την εξάρτηση του δημάρχου, την εξάρτηση της τοπικής κοινωνίας, όπως και με τον πολίτη. Αυτό εμείς θέλουμε να το σπάσουμε. Θέλουμε να δώσουμε το δικαίωμα στην τοπική κοινωνία να αποφασίζει για τα δικά της θέματα. Με αρμοδιότητες και με έσοδα. Γιατί να μην, όπως στις περισσότερες χώρες της Ευρώπης, θα έλεγα σε όλες, είμαστε από τις εξαιρέσεις, ο φόρος επί των ακινήτων να μην είναι ουσιαστικά πόρος για την αυτοδιοίκηση. Να διαχειρίζεστε εσείς τοπικά το πού θέλετε αυτά τα λεφτά να πηγαίνουν. Βεβαίως τώρα πληρώνουμε ένα χρέος και έχουμε αυτό το βάρος. Αλλά μόλις φύγει αυτό το βάρος, γιατί να μην είναι ο φόρος ακινήτων στα δικά σας χέρια, τοπικά, για να ξέρετε πού θέλετε, για τα σχολεία, για δρόμους, για καπί, για στήριξη των αδυνάμων, για προγράμματα για τους ανέργους, για πράσινο, για αποχέτευση. Είναι δικές σας αποφάσεις. Άρα χρειαζόσαστε και πόρους, αλλά και τις αρμοδιότητες. Γι' αυτό το κίνημά μας λέει ότι εμείς θα ενισχύσουμε τη μεταρρύθμιση του Καλλικράτη. Μεταφορά αρμοδιοτήτων, μεταφορά πόρων,
ώστε και στην υγεία και στις αστικές μεταφορές, στο περιβάλλον, την παιδεία, να υπάρχει λόγος της τοπικής κοινωνίας. Κοινωνική λογοδοσία. Εσείς καλύτερα μπορείτε να αξιολογήσετε πού πάνε τα χρήματα. Διότι θα έχετε πια λόγο. Έτσι θα υπάρχει η ισχυροποίηση της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας αυτοδιοίκησης. Θα σπάσουμε τη γραφειοκρατία. Θα μπορούμε να επανασχεδιάσουμε κάθε διαδικασία ώστε να γίνεται πιο γρήγορα, πλησιέστερο στο σημείο του πολίτη. Εμείς θέλουμε επίσης την αναβάθμιση του Γενικού Επιθεωρητή Δημόσιας Διοίκησης σε συνταγματικά κατοχυρωμένη ανεξάρτητη αρχή και τον επανασχεδιασμό του Σώματος Ελεγκτών Επιθεωρητών Δημόσιας Διοίκησης. Γιατί μετά από χρόνια αδράνειας θέλουμε την ενεργοποίηση της ανεξάρτητης αρχής εποπτείας των ΟΤΑ, ώστε να ελέγχονται από ανεξάρτητη αρχή και όχι από τους φίλους προσκύμενα διορισμένους γενικούς γραμματείς. Θέλουμε μεγαλύτερη ευελιξία στο τοπικό επίπεδο, τη δημιουργία Μητροπολιτικού Δήμου στο Λεκανοπέδιο Αττικής και Θεσσαλονίκης, ώστε τα προβλήματα της Αθήνας να αντιμετωπίζονται με ενιαίο τρόπο. Καθολική εφαρμογή ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, ώστε πολίτες επιχειρήσεις να εξυπηρετούνται γρήγορα και πλήρως. Ψηφιακή πιστοποίηση και υπογραφή για όλους τους δημοσίους υπαλλήλους, για να μην έχουμε χαρτούρα και να τρέχουμε από τον ένα στον άλλον. Θέλουμε την ολοκλήρωση της διαλειτουργικότητας των διαφόρων μητρώων, δεδομένων δημόσιας διοίκησης. Σήμερα έχουμε και το ΑΜΚΑ, έχουμε και το ΑΦΗΜΗ, έχουμε και την ταυτότητα, έχουμε σειρά ταυτοτήτων. Αυτά δημιουργούν ένα χάος και βεβαίως και προβλήματα στον πολίτη. Θέλουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο να βοηθήσουμε, αναβαθμίζοντας επίσης τα ΚΕΠ, που ήταν ένα δικό μας έργο, ώστε να μπορεί να εξυπηρετείται ο πολίτης στην αυτοδιοίκηση, να επεκταθεί αυτό το μοντέλο για όλα τα θέματα του Δημοσίου και όλων των Υπουργείων. Να πάψουν οριστικά οι πολίτες να είναι οι κλητήρες του Δημοσίου που διακινούν άσκοπα τα έγγραφά τους. Χρειάζεται η στελεχειακή ενίσχυση των ΚΕΠ με εξειδικευμένους υπαλλήλους. Αυτό θα βοηθήσει στον εξυγχρονισμό των εφιστάμενων διαδικασιών. Ουσιαστικό λοιπόν ρόλο της αυτοδιοίκησης. Για τέτοιες αλλαγές μιλάμε. Τέτοιες αλλαγές η Ελλάδα, αν κάνει, δεν θα ξαναχρειαστεί μνημόνια. Διότι και ανάπτυξη θα έχει και, και κράτος σωστό κοινωνικό για τη βοήθεια των πολιτών, για την ασφάλεια και τη σιγουριά τους και θα μπορούμε να απελευθερώσουμε δημιουργικές δυνάμεις σε κάθε περιοχή. Και βέβαια, ξέρετε, εγώ ακούω πολλές φορές με αυτά δεν γίνονται στην Ελλάδα. Εμείς όμως, αγαπητοί φίλοι και αγαπητές φίλες, το αποδείξαμε. Γίνονται στην Ελλάδα. Γιατί υπήρχε πολιτική βούληση για πραγματικές ποιοτικές αλλαγές, για σύγκρουση με τα κακώς κείμενα. Εμείς κάναμε την αρχή. Ίσως με λάθη, ίσως με καθυστερήσεις, αλλά κάναμε την αρχή. Και είμαστε έτοιμοι ως χώρα για το επόμενο βήμα. Το κίνημά μας είναι έτοιμο για το επόμενο βήμα. Όπως μας έλεγαν για τον Καλλικράτη, δεν υπάρχει περίπτωση να εφαρμοστεί στην Ελλάδα. Το προχωρήσαμε για την ηλεκτρονική συνταγογράφηση, τη διάβια. Είναι αυτά που έγιναν. Απέδειξαν ότι όταν δεν υπολογίζεις προσωπικό και πολιτικό κόστος, αλλά κοιτάς το δημόσιο συμφέρον, το κοινό καλό, μπορείς να προωθήσεις τις αλλαγές αυτές και μπορούμε εμείς οι προοδευτικοί δημοκράτες, σοσιαλιστές, να προωθήσουμε αυτές τις αλλαγές. Κι αν είναι ο πόνος μου μεγάλος που έπρεπε να ξεκινήσω κάτι καινούριο όταν υπηρέτησα πολλά χρόνια το Πανελλήνιο Σοσιαλιστικό Κίνημα, ήταν η απόφασή μου, μια απόφαση που φωτίστηκε από την εμπειρία ότι τελικά ταυτιστήκαμε, αφομοιωθήκαμε από μια δεξιά πολιτική. Ακολουθήσαμε απλώς ένα πρόγραμμα λιτότητας, χωρίς να επιμείνουμε στις μεγάλες προοδευτικές αλλαγές που χρειάζεται η χώρα, που θα βοηθούσαν τον πολίτη, που θα βοηθούσαν τον εργαζόμενο, τον άνεργο, τον συνταξιούχο, την οικογένεια. Γιατί εμείς προωθήσαμε μεγάλες αλλαγές, αυτές που πολλές φορές ακούω τον κύριο Σαμαρά να αραδιάζει σαν δικές του. Ποιοι καθιέρωσαν τον οικονομικό εισαγγελέα για να κυνηγήσει τις φοροφυγάδες,
ποιους χτύπησαν λυσαλέα τα κατηστημένα, ποιοι άνοιξαν τραπεζικούς λογαριασμούς, ποιοι φορολόγησαν πρώτοι τις offshore, ποιοι μάτωσαν για να διασφαλιστεί το δημόσιο συμφέρον στην ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών με τις κοινές μετοχές. Εμείς έχουμε δείξει ποιοι είμαστε, έχουμε δείξει σε ποια κατεύθυνση θέλουμε να πάει η Ελλάδα. Και πάνω σε αυτό το έργο θα χτίσουμε. Να διορθώσουμε λάθη, να καλύψουμε όμως τα κενά. Όχι όμως να αποδομήσουμε με ψέματα και λάσπη για να εξυπηρετηθούν μικροπολιτικά συμφέροντα, όπως έγινε δυστυχώς τα τελευταία 2,5 χρόνια. Φίλες και φίλοι της τοπικής αυτοδιοίκησης, το κίνημα είστε εσείς. Όλοι και όλες που μοιραστήκατε και μοιραστήκαμε στο παρελθόν και μοιραζόμαστε ακόμα τις ίδιες αξίες. Τις αξίες που ενέπνευσαν το 44% του ελληνικού λαού το 2009. Είναι αυτές οι αξίες που υπηρετούμε και είναι αυτές οι αξίες που ξανά θα χτίσουμε ένα κίνημα δυνατό, ένα κίνημα σύνθεσης. Θα φέρουμε κοντά μας τους παλιούς συντρόφους για να δουλέψουν, θα ξανασμίξουμε για να μπορούμε το κίνημά μας πραγματικά να έχει το ρόλο που πρέπει να παίξει στη χώρα μας. Το κίνημά μας, το νέο ξεκίνημά μας, δεν είναι ξεκίνημα να γίνουμε μέρος του συστήματος. Είναι να ενισχυθεί αυτή η αντισυστημική φωνή και οι αλλαγές που χρειάζονται επιτέλους στη χώρα. Αυτό θέλουμε να υπηρετήσουμε. Ο χρόνος, ξέρετε, είναι μικρός μέχρι τις εκλογές. Το έργο με μια μεγάλη πρόκληση. Θα συνεχίσουμε και μετά τις εκλογές και μες στη Βουλή, αλλά και στην κοινωνία, με την αυτοοργάνωση. Τη συμμετοχική δημοκρατική λειτουργία μας. Αλλά μέχρι τις εκλογές η δύναμή μας είστε εσείς, κανείς άλλος. Εσείς είστε οι αγγελιοφόροι, αγγελιοφόροι του μηνύματος για τη μεγάλη προσπάθεια που κάνουμε σε κάθε γειτονιά που εσείς γνωρίζετε καλύτερα από κάθε άλλον. Που γνωρίζετε καλύτερα από κάθε άλλον τις πραγματικές ανάγκες των συνανθρώπων μας, σε κάθε τόπο, σε κάθε σπίτι. Εκεί που πρέπει να βρίσκεται κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε στιγμή, το κίνημά μας, όχι μόνο τώρα, αλλά πολύ περισσότερο και μετά τις εκλογές. Να είμαστε κοντά στον πολίτη, όπως όταν ξεκίνησε ο Ανδρέας Παπανδρέου, την 3η Σεπτέμβρη του 1974. Φίλες και φίλοι της αυτοδιοίκησης, αυτή η μάχη είναι και πάλι μια μάχη ευθύνης, που σήμερα αναλαμβάνουμε. Αλλά αξίζει. Αξίζει και μόνο από τον δικό σας ενθουσιασμό. Έναν ενθουσιασμό που χρειάζεται να διαχέουμε, να σκορπίσουμε, να ενσπείρουμε σε όλη την Ελλάδα. Να σπάσουμε την απογοήτευση και μιζέρια. Να αναδείξουμε και πάλι το χαμόγελο και την αισιοδοξία. Πάμε λοιπόν, πάμε δυνατά, πόρτα-πόρτα μέχρι την κάλπη. Καλό μας αγώνα. Ευχαριστώ πολύ.